ως ένα από τα αντίπεινα στις τρομοκρατικές επιθέσεις που πραγματοποίησε το καθεστώς του Κιέβου σε ρωσικά στρατιωτικά αεροδρόμια, χαρακτήρισε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας σε ανακοίνωση που εξέδωσε τη σφοδρή επίθεση που εξαπέλυσε σήμερα με πυράβλους και drones κατά ενός πολύ σημαντικού στόχου που δεν ήταν άλλος από ένα από τα αεροδρόμια που σταθμεύουν τακτικά αεροσκάφη των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας και βρίσκεται στην περιοχή του οικισμού Ντούπνο, στην περιοχή Ρίβνε. Φυσικά το ουκρανικό αεροδρόμιο δεν αποτέλεσε το μόνο απόψινο στόχο των Ρώσων, αφού όπως είπαν πύραυλοι και drones πέταξαν και προς ουκρανικές επιχειρήσεις που παράγουν όπλα και στρατιωτικό εξοπλισμό, εργαστηρίων συναρμολόγησης επιθετικών μη επανδρομένων αεροσκαφών, καθώς και αποθηκών πυρομαχικών, όπλων και στρατιωτικού εξοπλισμού των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας. Ο στόχος της επίθεσης επιτεύχθηκε. Όλοι οι καθορισμένοι στόχοι χτυπήθηκαν, ολοκλήρωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, χωρίς να δώσει περαιτέρω λεπτομέρειες, όπως δεν έδωσαν και τα ρωσικά μέσα που παρακολουθούμε. Ήρθε όμως η Πολωνία, όπως και η Ουκρανική πολεμική αεροπορία, να πούν αυτά που δεν υπόθηκαν από τους Ρώσους, ξεκινώντας με τους Πολωνούς, οι οποίοι και κατά τη διάρκεια της ρωσικής επίθεσης απογείωσαν μαχητικά αεροσκάφη, κάτι που φυσικά μας κίνησε την περιέργεια, αφού για να προβούν σε μια τέτοια κίνηση σημαίνει ότι τα ραντάρ του ΝΑΤΟ εντόπισαν σοβαρή απειλή. Και σοβαρή απειλή δεν νοούνται τα ρωσικά μη επανδρομένα αεροσκάφη που έχουν πορεία προς τη Δυτική Ουκρανία, αλλά σίγουρα νοούνται οι σύγχρονοι υπερηχητικοί πυράβλοι Κινζάλ. Ναι, η Ρωσία μίλησε με Κινζάλ χθες το βράδυ, καταστρέφοντας προφανώς ολοκληρωτικά ό,τι στόχευσαν στο ουκρανικό αεροδρόμιο, αφού οι συγκεκριμένοι πύραυλοι θεωρείται ότι είναι αδύνατο να καταρριφθούν και μάλιστα δεν εξαπέλυσαν ούτε έναν, ούτε δύο, ούτε τρεις, αλλά 4. Και όσοι σπεύσουν να πούν το αντίθετο και να χαρακτηρίσουν τη συγκεκριμένη είδηση ρωσική προπαγάνδα, καλύτερα να μασάνε παρά να μιλάνε, αφού αυτή προήλθε από την περίεργη, θα την αποκαλέσουμε, ανακοίνωση της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας, που είπε ότι η Ρωσία εξαπέλυσε 479 μη επανδρομένα αεροχήματα τύπου Σαχίτ και προσομοιωτές drones διαφόρων τύπων από τις κατευθύνσεις Κούρσκ, Σατάλοβο, Ορέλ, Μιλέροβο, Πριμόρσκο Αχτάρσκ, 4 υπερηχητικούς πυράβλους KH-47, EX-47-02 Κινζάλ από την περιοχή Ταμπόβ, 10 πυράβλους κρούζ KH-101 από την περιοχή Σαράτοφ, 3 πυράβλους κρούζ KH-22 από τον αεροχώρο πάνω από τη Μαύρη Θάλασσα, 2 αντιραδιενεργούς πυράβλους KH-41P από τον αεροχώρο πάνω από τη Μαύρη Θάλασσα, ένα πυράβλο κρούζ KH-45 από το τότε της Αυτόνομης Δημοκρατίας της Κριμαίας. Και την αποκαλούμε περίεργη, καθώς λέει ότι κατάφερε να τα καταρρύψει όλα αυτά εκτός από 19 μη επανδρομένα αεροχήματα και ένα πύραυλο κρούζ KH-22. Αλλά οφείλουμε να την αναφέρουμε, αν και δεν την πιστεύουμε, ως προς τις καταρρύψεις. Σε κάθε περίπτωση, το κύριο ζήτημα είναι ότι η Ρωσία μίλησε με Κινζάλ και κατά δεύτερον ότι εκτοξεύει πλέον πολύ μεγάλο αριθμό δολωμάτων για να προκαλέσει κορεσμό στην Ουκρανική αεράμινα. Τώρα απλά αναμένουμε να δούμε πώς θα συνεχίσει τα αντίπεινά της κατά της Ουκρανίας και αν τελικά προχωρήσει σε ένα χτύπημα με πύραυλο Ρέσνικ.